Και παλεύει και θα νικήσει. Και παλεύει και θα νικήσει. Εμείς είμαστε εδώ να διαδηλώσουμε, να υπερασπιστούμε τη μνήμη των αδικαχαμένων συνανθρώπων μας και να μην ξεχαστεί ποτέ αυτό. Να μας απαντήσουν. Κρύβονται. Τι άλλο να κάνουμε. Έχουμε κάνει εμείς οι γονείς τα πάντα. Τον ανακριτή, εμείς σε εισαγωγικά τον τρέχουμε για να κάνει ό,τι κάνει. Και βγαίνει τώρα ένα χρόνο μετά η εισαγγελία του Αριού Πάγου να μας πει τώρα θα ξεκινήσει η έρευνα, μας δουλεύουνε.